είναι η ελπίδα της Τισού και στην άκρη η ευτυχία μοντέλο. Ευτυχία όταν είναι μοντέλο. Τι εννοείς, δεν μέρος σε επιδείξεις μόδας και διάφορα σχετικά. Όχι. Εγώ ασχολούμαι περισσότερο με τη διαφήμιση. Στη τηλεόραση. Στη τηλεόραση. Ναι. Έχετε δει σε μια διαφήμιση ένα πόδι που φοράει μια κάλτσα? Πόδι είναι κάλτσα, δεν μπορεί να φοράει καλτσάκα. Χρειάζεται. Λοιπόν, αυτό το πόδι είναι δικό μου. Δικό σου. Ναι. Έχετε δει ένα άλλο πόδι που το αλήφθηκαν κάτι χέρια με μια κρέμα? Και αυτό δικό μου είναι. Έχετε δει ένα άλλο πόδι που φοράει μια μπότα? Αλλά πόσα πόδια είναι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά όταν χρειάζονται πόδια τηλεφωνούν στα δικά μου. Και είναι πάντα ανοιχτά. Τα τηλέφωνα ρε παιδί μου, δηλαδή βρίσκουν κάποιον αυτοί που παίρνουν ή τηλεφωνούν επί ασκόπου λόγου. Έχετε ζήσει τα πόδια μου. Τι να κάνω? Μία μου ζητάνε το ένα πόδι, μία το άλλο πόδι. Μάλιστα, από ό,τι κατάλαβα δηλαδή εσύ κάνεις δουλειές του ποδαριού. Εμένα μ' άρεσε.